Πιάσε τα πόνι μια μικρία και σου λέει μαραμία, τι μου λες. Πηδάει η πριγκίπισσα. Λέει ο παπάγαλος, τι μου έκανες φίλε μου, για να σου πω τα μυστικά μου. Σε ταπώνει ο μεγάλος. Μεγαλώνει η μικρία, δεν μπορεί να ταπώσει. Έχετε μια μικρή που το λένε παπαγάλο. Ο παπάγαλος δεν μπορεί να κάνει ό,τι θέλει, αλλά λέει στους φίλους του κρά κρά κρά. Δεν μπορεί να μιλάει, μπορεί να σκουλιάζει. Είσαι πολλός. Κυρικού. Ποιος το κάνει, να το μαζεύετε τούτο? Ο παπαγάλος? Όχι. Ποιος? Ναι. Σου λέει σου λέει η πριγκίπισσα, έρχεται πίσω. Λέει ακαταστίες, γιατί μου το έκανες? Έρχεται το μολύβι, ζωντανεύει. Έρχεται η σκούπα, σε δέρνει από το κόλο. Η κουκουβάγια, τα πολιτικά κουβάγια την άλλη. Το κοκκινό χρώμα, αγιαστικό και το κίτρινο τέλειο. Βοήθα με φίλε μου, πριγκίπισσα, θα σε παντρευτώ. Με βοηθάει ο γυναικός μου. Σου λέει μαραμία, μια μικρία σε ταπώνει και σου λέει μαραμία. Τέλος είναι.